Πλανήτης Φεάθων. Η ιστορία της Λευκής Φυλής. Στον Τιμαίο του Πλάτωνος, ο Αιγύπτιος ιερέας αναφέρει την καταστροφή που αντιστοιχεί στο μύθο του Φαέθοντα, του γιου του ήλιου, που πήρε το άρμα του πατέρα του και κατευθύνθηκε σε λάθος διαδρομή. Το αποτέλεσμα, να κατακάψει τα πάντα από όπου πέρναγε και να βρει τραγικό τέλος από τον Δία και ραυνοθείς διεφθάρει, πέφτοντας το σώμα του κάπου στον Ιριδανό ποταμό. Ο Λουκιανός μιλά στην αληθινή ιστορία ξανά για το Φαέθοντα ως αρχηγό των ηλιακών θεών ενάντια στους Άντλαντες. Οι Ινδοί στη Μαχαμπαράτα αναφέρουν τη σύγκρουση ηλιακών με σεληνιακούς θεούς και τη χρήση καλά περιγραφέντων πυρηνικών όπλων. Η Ατλαντίδα μάλλον και η καταστροφή της όμως δεν έχει καμία σχέση με την καταστροφή του Φαέθοντα, παρόλα όσα ισχυρίστηκαν αξιόλογοι ερευνητές όπως ο Μαγαρίτης Θεόδωρος Αξιώτης. Είναι πολύ μεταγενέστερο το γεγονός του 18ου π.Χ. αιώνα περίπου, ενώ αυτό του Φαέθοντα πιθανά αντιστοιχεί στους αστεροειδείς που έπληξαν τη γη προς 65.000 χρόνια και έφεραν το τέλος των δεινοσαύρων. Πολλοί ερευνητές όπως ο Αζέρος Ζαχαρίας Σίτσιν, ο Ντέιβιν Έκι αλλά και ο Θεόδωρος Αξιώτης του αποδίδουν την πέμπτη ελλειπτική τροχιά στο ηλιακό μας σύστημα ανάμεσα στον Άρη και το Δία. Τον αποκαλούσαν Τιαμάτ, οι μυστηριώδεις Σουμέριοι, ίσως οι πρόγονοι των Σαμαριτών της Ιουδαίας, και τον συσχέτιζαν με τους Ανουνάκη, ένα είδος βασιλικών δαιμόνων, ημίθεων, που έλαβε καταγωγή από το πλανήτη Νιμπύρου. Μία άλλη αναφορά στο χαμένο πλανήτη Φαέθοντα. Το όνομα Ανουνάκη δείχνει προέλευση από άνω και πιθανά να υπάρχει κάποια αλήθεια σε αυτό, όπως και με τους Νεφελίμ, τους Ελοχίμ της Παλαιάς Διαθήκης. Άλλοι αποδίδουν το πλανήτη Μαρδούκ των Βαβυλωνίων σε αυτόν τον πλανήτη. Οι Ελβετοί έχουν σε κάποια χαρτονομίσματά τους εικόνες ψηλόλιγνων Ανουνάκη, Φαέθωτων και τον πλανήτη σε μέγεθος μεγαλύτερο της γης σε τροχιά γύρω από τον ήλιο. Οι Ελβετοί θεωρούνται κλειδοκράτορες των μυστικών της Λευκής Φυλής. Ο Ρωσοεβραίος Εμμανουήλ Βελιτσκόφσκι ισχυρίζεται ότι ο Φαέθων ήταν κομήτης που εισήλθε στο ηλιακό σύστημα και προκάλεσε καταστροφές στον Άρη, τη Σελήνη και τη Γη και τελικά ετέθησε τροχιά γύρω από τον ήλιο με το όνομα Αφροδίτη. Ταιριάζει η περιγραφή με την ανώμαλη πορεία του φαεθεντικού άρματος στο ελληνικό μύθο. Όπως ξεπερνά το μέτρο μια τέτοια μεγάλη κοσμική καταστροφή και ο πλανήτης Αφροδίτης υπήρχε εκεί και έχει βέβαια πολύ μεγάλο μέγεθος από ένα κομήτη. Οι Ιάπωνες επιστήμονες θεωρούν πως πρέπει ο πλανήτης να είχε αρκετούς δορυφόρους, ενώ η επίσημη επιστημονική θέση είναι ότι υπήρξε εκεί ένας πρωτοπλανήτης προ-δισεκατομμύρια χρόνια, αλλά η ασταθή κατάστασή του και η ασταθής τροχιά τον οδήγησε στη διάσπαση και τη δημιουργία της ζώνης των αστερεειδών. Ο Πλάτων όμως και ο Λουκιανός και οι μυθολογίες των λαών αμφιβάλλουν για τη θέση αυτή. Η μακρινή απόσταση του πλανήτη από τον ήλιο διαμόρφωσε μάλλον μια φυλή όντων στον Φαέθοντα με έλλειψη μελαμίνης, άρα τα λευκά ξανθά μαλλιά, το λευκό δέρμα και τα γαλανά μάτια ήταν ο πιθανότερος φαινότυπος. Ο Θανάσης Πάσχος στο εξαντλημένο έργο «Οι Άτλαντες Κάπα Ντένικεν και όχι οι θεοί» μιλά για απίκηση των πλανητών του ηλιακού συστήματος από τους Άτλαντες. Το σωστό όμως ήταν οι Φαέθοντες. Είχαν αναπτύξει λοιπόν οι κάτοικοι του πλανήτη αυτού προ 65 εκατομμυρίων ετών ένα τέτοιο τεχνολογικό πολιτισμό που θα τους επέτρεψε την απίκησή τους στον Άρη, αλλά και δορυφόρων του Δία, ίσως και του Κρόνου. Ο Άρης είχε νερό σε μεγάλα ποτάμια και λίμνες και πυκνότερη ατμόσφαιρα, έτσι
οι φαέθοντες εύκολα θα απίκησαν στον πλανήτη. Στη Γη είναι πιθανό να ήλθαν σε συμφωνία με τους ορνηθόσαυρους για την εξόρυξη χρυσού, αλουμινίου, ουρανίου και άλλων μετάλλων για τη βιομηχανία τους. Στην σελήνη αναφέρεται πως έχουν βρεθεί ερείπια από βάσεις των φαέθωτων. Στο δορυφόρο Ιαπετό ευρέθησαν στοιχεία από διαστημόπλιο Κασίνι που δείχνει ότι όλος ο πλανήτης ίσως ήταν η εσωτερική βάση των φαέθωτων. Πιθανά αυτό ισχύει για τους δορυφόρους Δήμο και Φόβο του Άρη. Στην Αφροδίτη μάλλον το αφιλόξενο περιβάλλον τους εμπόδισε να την επικίσουν. Αυτός ο επικισμός των πλανητών δεικνύεται στην επικίνδυνη πορεία του φαεθωτικού άρματος. Ένας πολιτισμός με τεράστια τεχνολογία αλλά υπερρεαλιστικά χαρακτηριστικά που τελικά οδηγήθηκε, όπως φαίνεται πάντα, με την υποχώρηση της πνευματικότητας στην ηθική παρακμή. Πιθανή η χρήση σκλάβων από τη Γη ή τον Άρη, αλλά και υβριδίων που ανέπτυξαν με τη γεννητική μηχανή. Κάποια στιγμή, λόγω της αδυναμίας, πιο πέρα επέκταση της κυριαρχίας τους και της εκμετάλλευσης νέων χωρών, πηγών, εργατικής δύναμης, εμφάνισαν μια οικονομική κρίση. Κρίση ταυτόχρονα κοινωνική και πολιτισμική, ενός πλανητικού γεγονός που είχε ήδη παρεκμάσει πνευματικά και ηθικά. Η επιθυμία να οδηγήσει ο φαέθον το άρμα του ήλιου δείχνει την ακόρεστη επιθυμία αυτών των ανθρώπων να εξουσιάζουν τα πάντα και τους πάντες. Τελικά, η κρίση βρήκε διέξοδο σε πλανητικό πόλεμο που επεκτάθηκε σε όλο το ηλιακό σύστημα. Κάποιοι ερευνητές μιλάνε για διακόρευση του πυρήνα του φαέθοντα προς χρήση της γεωθερμικής ενέργειας με αποτέλεσμα την έκρηξη του πλανήτη. Άλλοι για αλυσιδωτές πυρηνικές εκρήξεις από τη χρήση πυρηνικών όπλων που οδήγησαν στη μαζική έκρηξη των ωκεανών του πλανήτη. Όπως και να έγινε, οι χιλιάδες αστεροειδείς μείνανε μνημεία του πλανήτη φαέθοντα. Μετά την καταστροφή του πλανήτη, αστεροειδείς και μετεωρίτες χτύπησαν τον Άρη, τη Σελήνη και τη Γη, όπου επέφεραν το τέλος των δεινοσαύρων. Κάποιοι, όπως πάντα, επέζησαν της καταστροφής και παρέμειναν σε βάση στον Άρη ή και στο δορυφόρο Ιαπετό ή και σε άλλους πλανήτες. Ίσως κάποιοι από αυτούς να κατέφυγαν στη Γη και να καταστάθηκαν σε ψυχρές ορεινές περιοχές του πλανήτη, ώστε να εγκλιματιστούν καλύτερα. Τέτοιες θα ήταν τα Ιμαλάια, ο Κάφκασος, οι Άλπεις και οι Άνδης. Τα εξωγενή αυτά φύλλα στην Παλαιά Διαθήκη αναφέρονται ως γένη Ιάφεθ ή απαιτικά, λέξη που θυμίζει το φαέθοντα και είναι τα ανάλογα με το Ανουνάκι των Σουμερίων. Επίσης, η ιστορία της Ιούς, κόρη της Λευκάνης, γενάρχης των Ιώνων, που περιγράφει ο Αισχύλος στον Προμηθέα Δεσμότη, αντιστοιχεί σε μια τέτοια πορεία. Η Ιώ, διωγμένη από το Άργος, Άρης, Άγος, καταφεύγει δια του Βοσπόρου, πέρασμα του στενού Άρης Γης, στη Σκυθία, στον Κάφκασο και μετά στη Μικρά Ασία, στην Ιουδαία και την Αίγυπτο, όπου θα γεννιόταν ο Έπαφος, πρόγονος των Δαναών. Αναφέρεται στην Αίγυπτο φίλος Κιθικό που λεγόταν Ιξός και αντιστοιχεί μάλλον με τους Δαναούς οικέτες του Αισχύλου. Επίσης, ο Έπαφος φαίνεται να αντιστοιχεί στο φιδόμορφο θεό Άποφη, το αρχαίο μάλλον όφι της Αποκάλυψης που ρίχτηκε στη γη από τον Αρχάγγελο Μιχαήλ, άγγελο του πυρός. Ο άγγελος Εκελιανός έβλεπε την πορεία της Ιούς, την ιστορία της Λευκής Φυλής και τη συνέκρινε με το πέρασμα Πατισάχ, Πάσχα, των Ισραηλιτών από την Αίγυπτο, υπτίος γης δηλαδή Άρης. Δια της ερυθράς θάλασσας ο Άρης λεγόταν Ερυθρέα, ερυθρός πλανήτης, δηλαδή τον πλανήτη Γη. Ο Ιων, γιος του Ξούθου, έξωθεν,
είναι πρόγονος της Λευκής Φυλής, με απικία στη Μικρά Ασία, με τη Δωδεκάπολη στη Χερσόνησο της Ερυθρέας απέναντι από τη Χίο και την πόλη Ερυθρέα, Ερυθρές, όπου προφήτευε η Σίβυλα, που αργότερα θα προφήτευε στους Ρωμαίους από τη Κίμη της Ιταλίας. Η συνέχεια του ιερατείου της Λευκής Φυλής, η Μίλητος, η πρώην πόλη των μελαχρινών καρών, θα κατακτηθεί και θα σφαγεί ο πληθυσμός της, ενώ όσοι επέζησαν θα γίνουν δούλοι. Αυτή η πόλη θα γίνει η Μητρόπολή τους. Εκεί θα έφτανε στην ακμή του ο πρώτος γήινος λευκός πολιτισμός. Θα γεννιόταν η φιλοσοφία και όλες οι φυσικές επιστήμες του καθαρού επιστημονικού υλισμού. Αριθμολεξικά, μαντέψτε τι δίνει η Μίλητος. 666. Ανάλογοι θρύλοι της καταγωγής των Λευκών από τα άστρα υπάρχουν σε όλους τους λαούς του πλανήτη. Στην Βόρεια Ιαπωνία αναφέρονται στη Λευκή Φυλή Ενού, ενώ ο Ιάπωνας ερευνητής είχε ισχυριστεί ότι κατήχε αγαλματίδιο από τον πλανήτη Φαένθοντα. Είναι περίεργο πάντως το πεπρωμένο αυτό του λαού του ανατέλλοντος ηλίου με τις πυρηνικές εγκρήξεις της Χιροσίμα, του Ναγκασάκι και πρόσφατα της Φουκουσίμα. Μοιάζει το κάρμα των Λευκών Ιαπώνων να έρχεται από πολύ παλιά και να μην έχει ακόμα εξαντληθεί. Η έλευση στη γη των Λευκών Φαέθωτων δεν αποκλείει τη γηγενή ύπαρξη της γης. Στην υπηρετική Ευρώπη προ-1000 ετών ζούσαν οι Νεαντεντάρλοι, λευκοί πληθυσμοί στα δάση και στις σπηλιές, στάσιμοι σχεδόν εξελικτικά, όταν στην Αφρική είχε ήδη εξελιχθεί ο Νεάντερταλ σε Homo sapiens sapiens. Ο Ευρωπαίος Νεάντερταλ, λόγω της ζωής του σε σκιερά και κρύα μέρη, είχε έλλειψη της μελανίνης με αποτέλεσμα το λευκό φαινότυπο. Πιστεύω ότι ήταν ο κατάλληλος πληθυσμός για διασταύρωση με τους εξωγενείς φαέθοντες. Η τραγωδία του Ιων του Ευρυπίδη αφήνει κάποια ίχνη. Ο Ξούθων, ο έξωθεν Λευκός, παντρεύτηκε τη γηγενή Κρέουσα, κόρη του Ερυχθέως. Πιθανά εννοεί τους γηγενείς Λευκούς και με πολλή δυσκολία, και αφού επέμβει ο Θεός της ιατρικής Απόλλων, εμφανής η δυσκολία διασταύρωσης που λύθηκε μάλλον τεχνολογικά, γεννά τον Ιώνα. Και για άλλους τον Ιαννό, τον διπρόσωπο Ρωμαίο Θεό, τον γενάρχη της μικτής πλέον Λευκής Φυλής. Η Λευκή Φυλή θα επικρατήσει στο βόρειο ημισφαίριο, εκτός των πόλων, όπου θα παραμείνουν οι γηγενείς Ήτρινοι Εσκιμόοι και άλλοι Ινδιάνοι. Μετά το καταστροφικό Ατλαντικό πόλεμο μεταξύ των γηγενών Κίτρινων, Ατλάτων και Μαύρων Αθηναίων, γύρω στα 2000 με 1800 π.Χ., η επικράτηση της Νέας Λευκής Φυλής δηλώνεται στη μάχη των Λαπιθών με τους παλαιούς κάτοικους Κένταυρους. Το Κένταυρος μάλλον είναι αλλίωση του Τζάια Ταύρος, δηλωτικό της αυθονίας αυτής της μέλαινας φυλής. Ο Σοκράτης παρίσταται σαν Κένταυρος στο νότιο αέτομα της Ακρόπολης να παλεύει με έναν Λάπιθα. Ο αρχηγός των Λαπιθών λέγεται Κενέας, δηλωτικό της καινής νέας φυλής των Ιώνων, αλλά και της συγγένειας με τους Κενεάτες Χαναναίους. Οι Φοίνικες ήταν ένας λαός συγγενής των Ιώνων, για την ακρίβεια οι νότιοι Ιώνες. Ο Εσκύλος στις Οικέτιδες δίνει πολλά στοιχεία, ταυτίζοντας ουσιαστικά τους Δαναούς με τους Φοίνικες. Αρχαιολογικά ευρήματα στην Ουγγαρίτ επιβεβαιώνουν τον Εσχύλο, όπως τα χρυσά νεκρικά προσωπία παρόμοια με αυτά των Μικηνών. Η μάχη στη Τρία έγινε μεταξύ των Ξαθών Δαναών Φοινίκων και των μελανοκίτρινων πελασγών του ήλιου, με βασιλιά το γυραίο Πρίαμο. Η εμβολή του ημίθεου Αχιλλέα μάλλον είναι ο μυρικός αναχρονισμός. Οι Δαναοί και οι Φοίνικες γύρω στα 1100 π.Χ. αντιμετώπιζαν υπολείμματα των κάποτε ανθυρών πολιτισμών των Μαύρων Αθηναίων και των Κίτρινων Ατλάτων.
όμοια το 1400 π.Χ. είχαν κατακτήσει ό,τι είχε μείνει από την άλλοτε κρατεά Ατλαντική Μινωική Αυτοκρατορία που διαλύθηκε πρώτα από το μεγάλο πλανητικό Ατλαντικό πόλεμο το 1800 π.Χ. και μετά την ηφαιστειακή έκρηξη της Σαντορίνης το 1600 π.Χ. Έτσι κατάφεραν οι λευκοί Δαναοί Φοίνικες, μετέπειτα Ίωνες, να κυριαρχήσουν την Ελλάδα και όλη την Ευρώπη. Η Αίγυπτος αντιστάθηκε και τελικά έδιωξε τους Ίξος από τα εδάφη της. Οι Δωριείς και οι Αιώλιοι θα εκμεταλλευτούν την εξασθένηση των Δαναών Ιώνων από την πολιετή μάχη της Τρίας για να ανακαταλάβουν τα ελληνικά εδάφη από τους μαχητές κάθοδος των Δωριαίων. Η λέξη Φοίνικες μάλλον προέρχεται από το φίνος, που σημαίνει πορφυρός, δηλαδή κόκκινος. Η παντελή έλλειψη μελανίνης είχε σαν αποτέλεσμα το κοκκίνισμα του δερματός τους από τον ήλιο. Όπως οι λευκοί Βορειοευρωπαίοι και Ρώσοι κοκκινίζουν όταν έρχονται το καλοκαίρι στη Μεσόγειο. Η γλώσσα τους ήταν συγγενής των Ηλυριών, σημερινών Αλβανών και των Παιώνων, των Σκοπίων. Η ταύτιση από τον δι εκεί των Ουαλών Κίμβρων με τους Γαλάτες ως συγγενείς των Φινίκων είναι σωστή. Πρόκειται λοιπόν για δυναρικούς λαούς με θεούς που ήταν παρόμοιοι με τους σκανδιναβικούς, μικηναϊκούς και κελτικούς θεούς όπως ο Βάλ, Μπέλ, Απόλλων ή ο Χαντάντ, Δίας με κεραυνό ή Αστραπή, Αφροδίτη και άλλοι. Ο Μελκάρτ δεν αντιστοιχεί στο δωρικό ημίθεο και γενάρχη Ηρακλή, αλλά στο Μελικέρτη, γιο της Ινούς, Ινώ, και έγωνο του Φοίνικα Κάδμου, αδελφό της Φοινικοπούλας Ευρώπης. Τι άλλη απόδειξη για τη φοινικική καταγωγή όλων των βορείων ευρωπαϊκών λαών. Οι Φοίνικες αναφέρεται ότι ήρθαν στην Ερυθρά θάλασσα, ξανά ο ερυθρός πλανήτης Άρης, και κατοίκησαν στην Χαναάν, στο Λίβανο, δηλαδή στην Νότια Ιωνία. Απίκησαν σε όλη τη Μεσόγειο, έφτασαν στη Βρετανία και πιθανά στην Αμερική, ακολουθώντας το δρόμο των Ατλάτων. Ίδρυσαν την Καρχιδόνα, όπου αναπτύχθηκε το τιμοκρατικό, ολιγαρχικό πολίτευμα που περιγράφει ο Αριστοτέλης. Ένα πολίτευμα που είναι σχεδόν παγκόσμιο σήμερα με την επικράτηση λίγων μπάμπουλτων οικογενειών επί κάθε λαού. Αυτοί θα λατρέψουν το Βαάλ, Κρόνο, αδελφό του Ιαπετού, Ιάφεθ, και θα θυσιάσουν τα παιδιά τους σε αυτόν μαζικά λίγο πριν πέσει στους Ρωμαίους το 146 π.Χ. Οι Ιώνες ίδρυσαν ανατολικά την Αθήνα, τη γενέτρια των Αστών, ώστε με τις δύο Μητροπόλεις τους να κυριαρχήσουν σε όλη τη Μεσόγειο. Αυτός ήταν ο σκοπός της σικελικής εκστρατείας που σαμποτάρισε έντεχνα το δωρικό ιερατείο, γεγονός των Ερμοκοπηδών, που με το μέγιστο Σοκράτη, ο μελαχρινός Σοκράτης, ουδέποτε μοιήθηκε στα φοινικικά ελευσίνια μυστήρια και τον ηρωικό Αλκιβιάδη. Ο Σοκράτης και ο Αλκιβιάδης θα το πληρώσουν αργότερα με το θάνατό τους. Η γέφυρα των Αθηναίων Καρχιδονίων απέτυχε, αλλιώς θα είχαν ήδη κυριαρχήσει σε όλον τον κόσμο από τότε. Όλη η ιστορία του πλανήτη θα σημαδευτεί από τότε με την προσπάθεια της Λευκής Φυλής να κυριαρχήσει παντού σε όλον τον πλανήτη. Οι κονκισταδόροι Ισπανοί με τη γενοκτονία των Ινδιάνων, οι απικιοκράτες Γάλλοι με τη γενοκτονία των Αφρικανών, οι Άγγλοι με τη γενοκτονία των Αυστραλών και των Ινδόων, οι Ολλανδοί με τη γενοκτονία των Ινδονησιών, οι Πορτογάλοι με τη γενοκτονία των Βραζιλιάνων και ούτω καθεξής. Ο Χίτλερ θα εξιστορήσει την καθαρότητα της Άριας Λευκής Φυλής και την καταγωγή της από τη Θούλη, που δεν είναι παρά ο πλανήτης Φαέθων και η απικία του Άρη. Τα ολοκαυτώματα των γηγενών κίτρινων Χαζάρων, Αζέρων, Ιουδαίων και άλλων κατωτέρων φυλών είναι γνωστή. Η νίκη του κατώτερου μέλανα Αμερικάνου Τζέσε Ουέντς στους Ολυμπιακούς του Βερολίνου τους τύχησε πολύ. Οι λευκοί άνθρωποι, όπως τους έλεγαν οι γηγενείς Ινδιάνοι της Αμερικής, έσφαξαν, εκμεταλλεύτηκαν, κυριάρχησαν παντού. Όμως η φυλή τους σαν επέμβαση της φύσης μοιάζει να εξωθείται από τον πλανήτη. Ο πολλαπλασιασμός των γηγενών μαύρων και κίτρινων πληθυσμών,
Η μεικτή γάμη με την αναγκαστική εξάλληψη του ρατσισμού οδηγεί στην αργή και σταθερή αφομοίωση της λευκής φυλής από τις γηγενείς και τη δημιουργία μιας ενιαίας πλανητικής φυλής που θα αντιπροσωπεύει την παγκόσμια ειρήνη και αρμονία όλων των κατοίκων της γης, ανεξαρτήτως χρώματος, γλώσσας και θρησκείας.